Καλωσορίσατε στο κανάλι μας, Zungla Pets and Plants, το κανάλι για όσους αγαπούν τα κατοικίδια και τα φυτά. Στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσουμε τα χρυσόψαρα, τα πιο δημοφιλή ψάρια ενιδρίου. Ανακαλύψτε μαζί μας πώς να τους προσφέρετε τη φροντίδα που τους αξίζει. Τα πρώτα στοιχεία για ενιδρία χρονολογούνται από το 2500 π.Χ. στην εποχή των Σουμερίων της αρχαίας Μεσοποταμίας. Αυτός ο πολιτισμός θεωρείται ότι ήταν οι πρώτοι ιχθυοκαλλιεργητές στην ιστορία. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, τα ψάρια διατηρούνταν σε τεχνητές λίμνες για αποθήκευση. Αυτά τα ψάρια συλλέγονταν από τη φύση και τοποθετούνταν σε δεξαμενές μέχρι να καταναλωθούν. Αν και οι σκύλοι και οι γάτες παραμένουν τα πιο δημοφιλή κατοικίδια παγκοσμίως, τα χρυσόψαρα ακολουθούν από κοντά. Τα χρυσόψαρα επιλέγονται συχνά ως πρώτο κατοικίδιο, ειδικά σε σπίτια με μικρά παιδιά, λόγω της εύκολης φροντίδας τους, της περιορισμένης ευθύνης που απαιτούν και της χαμηλής συντήρησής τους. Τα χρυσόψαρα εξημερώθηκαν στην Κίνα πριν από περισσότερα από 1000 χρόνια. Κατά τον 16ο αιώνα, έφτασαν στην Ιαπωνία και στην Ευρώπη, όπου θεωρούνταν σύμβολο καλής τύχης και άρχισαν να διατηρούνται ως κατοικίδια και διακοσμητικά για ενιδρία και συντριβάνια. Η πρώτη αναπαράσταση χρυσόψαρου στην Αγγλία έγινε από τον πασίγνωστο βοτανολόγο James Pettiver το 1711. Στον 18ο αιώνα, τα χρυσόψαρα έφτασαν στη Βόρεια Αμερική, όπου επίσης άρχισαν να γίνονται δημοφιλοί. Στις αρχές του 19ου αιώνα, η πρακτική της διατήρησης ψαριών σε διαφανή γυάλινα δοχεία έγινε δημοφιλής, αρχικά με τη χρήση βάζων και άλλων δοχείων. Το πρώτο ειδικά κατασκευασμένο γυάλινο ενιδρίο κατασκευάστηκε από τον Άγγλο θαλάσσιο ζωολόγο Φίλιπ Χένρι Γκόσε, περίπου στα μέσα του 19ου αιώνα. Υπάρχουν πάνω από 100 είδη χρυσόψαρων, αλλά τα πιο κοινά που διατηρούνται παραδοσιακά στα ενιδρία μας είναι περίπου 13 είδη. Τα πιο δημοφιλή που μπορεί κανείς να βρει σε pet shop είναι τα κόμετ, τα σουμπούκιν, τα οράντα και τα μαύρα χρυσόψαρα, Blackmoor, γνωστά και ως κογκολεζάκια. Τα χρυσόψαρα μπορούν να ζήσουν πολλά χρόνια, εάν τρέφονται σωστά και διατηρούνται σε κατάλληλες συνθήκες νερού. Η μέση διάρκεια ζωής ενός χρυσόψαρου είναι 10 με 15 χρόνια, αλλά το γυρεότερο καταγεγραμμένο χρυσόψαρο έζησε μέχρι τα 43 του χρόνια. Το χρυσόψαρο αυτό, ονομαζόμενο της, ζούσε από το 1956 μέχρι το 1999. Ο ιδιοκτήτης του, ο Πίτερ Χαν, το είχε κερδίσει ως βραβείο σε πανηγύρι, μαζί με ένα άλλο χρυσόψαρο, τον Τος, ο οποίος πέθανε σε ηλικία 19 χρόνων. Όταν ο Πίτερ παντρεύτηκε, τη φροντίδα του της ανέλαβε η μητέρα του, Χίλντα Χαν. Ο Της καταγράφηκε στο βιβλίο των ρεκόρ Γκίνες ως το γυρεότερο κατοικίδιο χρυσόψαρο που έχει καταγραφεί. Ωστόσο, σύμφωνα με ανεπιβεβαίωτες πληροφορίες, το γυρεότερο χρυσόψαρο ήταν η Γκόλντι, η οποία έζησε μέχρι την ηλικία των 45 χρόνων το 2005, αν και δεν υπάρχουν πλήρη στοιχεία για την επιβεβαίωση αυτής της πληροφορίας. Τα χρυσόψαρα είναι κοινωνικά ζώα και όταν διατηρούνται σε ομάδες συχνά αλληλεπιδρούν μεταξύ τους. Γι' αυτό, είναι καλύτερο να αποκτήσετε τουλάχιστον 2 χρυσόψαρα. Το ιδανικό μέγεθος ενιδρίου για 2 χρυσόψαρα κανονικού μεγέθους είναι περίπου 70 με 75 λίτρα. Επιπλέον, ένα ενιδρίο χρειάζεται τον κατάλληλο εξοπλισμό για να διατηρείται υγιές. Πρώτον, χρειάζεται φίλτρο ενιδρίου για να διατηρεί το νερό καθαρό από υπολείμματα τροφής και κόπρανα, αποφεύγοντας την τοξικότητα του νερού. Δεύτερον, αεραντλία για την κατάλληλη οξυγόνωση του νερού, που είναι ζωτικής σημασίας για την υγεία των ψαριών.
Τρίτον, μια θερμάστρα μπορεί να χρειαστεί τις κρύες μέρες του χειμώνα για να διατηρείτε το νερό σε σταθερή θερμοκρασία. Επιπλέον, για υπόστρωμα, καλό είναι να τοποθετηθεί χαλίκι στον πάτο του ενιδρίου, το οποίο βοηθά στη διατήρηση της καθαριότητας, καθώς θωρακίζει τα διάφορα υπολείμματα φαγητού και κόπρανα στον πυθμένα του ενιδρίου. Θα ήταν καλό να καθαρίζετε πλήρως το ενιδρίο τουλάχιστον μία φορά τον χρόνο. Αν θέλετε να αποφύγετε αυτή τη διαδικασία, δηλαδή την πλήρη εκένωση του ενιδρίου για καθαρισμό, υπάρχει η επιλογή να δημιουργήσετε ένα φυτεμένο ενιδρίο. Το φυτεμένο ή φυσικό ενιδρίο απαιτεί την τοποθέτηση άμμου ποταμού ως υπόστρωμα, την οποία μπορείτε να προμηθευτείτε από pet shop. Μια πιο σωστή διαδικασία είναι να τοποθετήσετε κάτω από την άμμο χώμα ενιδρίου, το οποίο επίσης μπορείτε να αγοράσετε από pet shop, ή καθαρό χώμα κήπου από φυτόριο. Απλώνετε το χώμα στον πυθμένα του ενιδρίου, περίπου 2 με 3 εκατοστά, και το βρέχετε ελαφρώς ώστε να γίνει λίγο λασπώδες. Στη συνέχεια, ρίχνετε προσεκτικά την άμμο ώστε να μην αναμειχθεί με το χώμα. Η στρώση της άμμου πρέπει να είναι περίπου 5 με 6 εκατοστά, δηλαδή διπλάσια από τη στρώση του χώματος. Γεμίστε το ενιδρίο με νερό προσεκτικά, ώστε να μην διαταραχθούν οι στρώσεις του υποστρώματος. Μπορείτε να το πετύχετε εύκολα τοποθετώντας ένα παλιό πιάτο πάνω στην άμμο και ρίχνοντας το νερό σε εκείνο το σημείο. Τα υδρόβια φυτά για ενιδρία, τα οποία μπορούν να αγοραστούν από pet shop, θα βοηθήσουν στη φυσική διατήρηση του νερού. Το πλεονέκτημα του να έχετε ένα φυτεμένο ενιδρίο είναι ότι τα ψάρια παρέχουν θρεπτικά συστατικά για την ανάπτυξη των φυτών, ενώ τα φυτά βοηθούν να διατηρηθεί το νερό καθαρό απορροφώντας αμμονία, νητρικά άλατα και άλλες τοξίνες. Αυτό συμβάλλει στη δημιουργία ενός υγιούς περιβάλλοντος για την ευημερία τόσο των ψαριών όσο και των φυτών. Ένας άλλος σημαντικός παράγοντας για την υγεία του ενιδρίου είναι η τακτική αλλαγή νερού, περίπου 15% με 25% κάθε 1 με 2 εβδομάδες. Αν χρησιμοποιείτε νερό της πόλης, που περιέχει χλώριο, θα πρέπει να προσθέσετε μερικές σταγόνες από βελτιωτικό νερού για να εξουδετερώσετε το χλώριο και την αμμονία πριν το ρίξετε στο ενιδρίο. Το βελτιωτικό νερού ή αλλιώς conditioner μπορείτε να το βρείτε σε pet shop. Όσον αφορά τη διατροφή των χρυσόψαρων, μπορείτε να τους δώσετε τροφές για ψάρια σε μορφή νυφάδων, ταμπλέτες ή stick, που υπάρχουν σε pet shop. Μπορείτε επίσης να τους δώσετε μικρά κομμάτια βρασμένων λαχανικών, αφού κρυώσουν, ή ακόμα και μικρά κομματάκια πορτοκαλιού. Προσοχή όμως, να μην ταΐζετε υπερβολικά τα χρυσόψαρα σας, γιατί όσο περισσότερο τρώνε, τόσο περισσότερα απόβλητα παράγουν, γεγονός που μπορεί να κάνει το νερό τοξικό και να βλάψει την υγεία τους. Αν σας άρεσε το βίντεό μας, μην ξεχάσετε να πατήσετε like, να κάνετε subscribe στο κανάλι μας για περισσότερα ενδιαφέροντα θέματα και να αφήσετε τα σχόλιά σας από κάτω. Σας ευχαριστούμε πολύ για την υποστήριξή σας.